Καλησπέρα παιδιά, ο Μάνος Games εδώ. Καλώς ορίσατε με ένα ακόμα βίντεο. Και σε αυτό το βίντεο θα συνεχίσουμε τη σειρά μας Survival Craft. Ναι. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε, θα δείτε τι. Καταρχήν θέλω να πω ότι έφτιαξα την πανοπλία μου, την ασπίδα μου που είχαμε φτιάξει ήδη και έχουμε και την Diamond Axine εδώ πέρα. Επίσης εδώ πέρα έβαλα κάποια ακόμα πράγματα. Εδώ πέρα ψήνονται αυτές οι μπριζολίτσες. Επίσης εδώ πέρα στα blocks έβαλα κι άλλα. Και εδώ πέρα που έχει το λάπις έχω όλα τα χρυσά μου πράγματα. Έχουμε 60 iron, 30 λάπις λαζούλι, 3 stack redstone και ακόμα 23 redstone, 3 stack και ακόμα 23 redstone, 9 gold, 3 diamond και 2 emeralds. Λοιπόν, εδώ πέρα επίσης έχω 10 obsidian, πήγα και τα μάζεψα. Εδώ πέρα επίσης είχαμε βάλει τον creeper, εδώ γράφει exit, έξοδος, βγαίνεις. Και έκανα και τη σκεπή επίσης. Και εδώ γράφει είσοδος. Επίσης έκανα εδώ πέρα και τη σκεπή. Ναι. Αυτά. Και κάτω στο υπόγειο, έγραψα εδώ πέρα υπόγειο. Και κοιτάξτε τι έκανα. Έκανα αρκετή δουλειά. Έλα πάμε, κατέβα. Λοιπόν παιδιά, τανταραν! Κοιτάξτε την πύλη του Nether, εδώ πέρα έβαλα σκαλάκια για να πάμε στο Nether. Εδώ πέρα βέβαια επίσης έβαλα wood και αυτά τα φύλλα, σαν γλάστρες ξέρω εγώ. Εδώ πέρα επίσης θα βάλω chests και εδώ είναι η κρεβατοκάμαρα μου, κοιτάξτε. Με αυτό το ποτρέτο εδώ είναι το φωτιστικό μου. Αυτό είναι έτσι για στόλισμα και εδώ το κρεβάτι. Α, ωραία, ας κοιμηθούμε μια και καλή. Τι ήθελα να πω. Ναι, λοιπόν. Επίσης έκανα, ναι, μόνο αυτά. Λοιπόν, αυτό το επεισόδιο θα δείτε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, καταρχήν να πάμε πάνω. Βγούμε έξω. Και λοιπόν, έχουμε ψωμί. Ναι, λοιπόν, σε αυτό το επεισόδιο, εδώ μέσα θέλω να κάνω κάτι δεν ξέρω. Κάτι θέλω να κάνω εδώ πέρα. Ναι, λοιπόν, σε αυτό το επεισόδιο δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Θα το σκεφτώ, θέλω λίγο redstone να κάνω κάτι, δεν ξέρω τι. Επίσης, πέρα από αυτό, λοιπόν, θα πάμε λίγο nether, απλά να δούμε σε τι μέρος θα μας σπονάρει. Σε τι spawn θα κάνουμε, σε ποιο μέρος θα κάνουμε spawn. Λοιπόν, έχουμε 10 δευτερόλεπτα να φύγουμε από τον καλό κόσμο. Πάμε πάνω να χαιρετήσουμε τον καλό κόσμο, τον κανονικό κόσμο. Σε αυτό το επεισόδιο απλά θα πάμε nether να δούμε σε τι χώρα θα μας πονάει. Λοιπόν, καταρχήν, sorry λίγο, σταματήσω την κάμερα γιατί έχω μια δουλίτσα λίγο. Θα ξαναεπιστρέψω. Λοιπόν, παιδιά, επέστρεψα. Λοιπόν, σε 10 δευτερόλεπτα θα χαιρετήσουμε τον κόσμο όλοι μαζί. Ναι, λοιπόν, θα αρχίσουμε, μετρήστε κι εσείς, πάμε όλοι μαζί. 10, 9, 8, 7, 6, όχι, λάθος. Χαιρετίστε τον κόσμο μας.
Bye κόσμε. Χαιρετίστε τον. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε 10 δευτερόλεπτα να μπούμε στην πύλη. Χαιρετίστε και εδώ πέρα το δωμάτιο. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Χαιρετίστε. Γεια κόσμε. Πάμε να δούμε απλά που θα μας πονάρει. Λοιπόν, απλά να δούμε πώς θα μας πονάρει. Τίποτα περισσότερο. Αυτό μόνο. Και να δούμε λίγο το μέρος ρε φίλο, όχι μόνο να κάτσουμε. Παράδειγμα έτσι. Εντάξει, ωραία, μας πονάρει και να φύγουμε απευθείας. OMG, εντάξει. Ωραία. Ωραία, αυτό το θέλω. Πάμε λίγο να δούμε το μέρος. Λοιπόν, εντάξει, καλό μέρος. Δεν πιστεύω να θέλω να προχωρήσω. Θα καθαρίσουμε καταρχήν λίγο το χώρο εδώ πέρα. Καθαρίσουμε λίγο το χώρο. Ναι. Όπα. Οκ. Τρομακτική μουσική. Μαμά! Λοιπόν, θέλω να σπάσω ένα τέτοιο. Να το πάρουμε. Εντάξει. Πάρουμε και λίγα τέτοια. Nether stone. Πώς λέγονται τέλος πάντων. Λοιπόν, ωραία. Είδαμε πως είναι το μέρος που μας πόναρε. Πάμε μέσα. Bye, Nether. Λοιπόν, παιδιά, πήγαμε για Nether, είδαμε λίγο το μέρος. Βέβαια, σε άλλα επεισόδια θα πάμε και θα πάμε βέβαια. Προσπαθήσουμε να σκοτώνουμε και blazes και άλλα τέτοια. Ναι, πάμε να κοιμηθούμε. Είναι μέρα. Λοιπόν, ωραία, πάμε πάνω να ψήσουμε το Nether Rock, Nether Stone, πώς λέγεται. Οκ, πήγαμε Nether, είδαμε πως είναι. Επίσης, ναι. Πάμε να ψήσουμε αυτό. Ξέρετε, να σας πω γιατί πήραμε αυτό. Αυτό το πήρα για να... εντάξει. Αυτό το πήρα απλά για να δω... πες το. Θέλω να δω κάτι, παιδιά. Πώς λέγεται εδώ? Χαλάζιας του Nether. OMG. Περιμένετε να δούμε αυτό πώς λέγεται. Πέτρα του Nether. Ναι, Nether Stone λέγεται αυτό. Πάμε. Να φτιάξουμε ένα blocks τούβλο του Nether. Με τα blocks του Nether θα φτιάξουμε τέτοιο. Τζάκι. Φτιάξουμε τζάκι. Κοιτάξτε πώς είναι. Μερικοί ξέρετε. Ένα κομμάτι του Nether. Λοιπόν, επίσης, αυτό το κομμάτι του Nether θα κάνω μια χαζομαρούλα. Αυτό το κομμάτι του Nether το βάλουμε για στολίδι εδώ πέρα. Κάνουμε αρκετό χώρο λίγο. Κάνουμε αρκετό χώρο εδώ πέρα. Ξέρω, ακούγεται λίγο γέλιο, αλλά εμένα μου αρέσει ρε φίλε. Καταλαβαίνετε. Οκ. Ωραία. Και θέλουμε επίσης τζάμι, για αυτό που θέλω να κάνω. Και νερό έχουμε που θέλουμε. Θα δείτε τι θέλω να κάνω. Τι θέλουμε, ένα γυαλί. Οκ. Ναι. Πάμε εδώ. Οκ. Οπ. Πάμε κάτω.
Λοιπόν, άντε όμως. Ξέχασα να κάνω κάτι. Θέλω αυτά τα redstone. Φτιάξω ένα μπλοκ. Θα δείτε γιατί. Έχουμε αυτό σαν στολίδι του Nether. Αυτό το τούβλο θα το έχουμε σαν στολίδι του Nether. Οκ. Λοιπόν. Λοιπόν, ωραία. Εδώ πέρα θα βάλουμε αυτό το κομμάτι redstone επίσης. Οπα, να κάνουμε το πάτωμα πιο ψηλά. Να το κάνουμε να... Ας λίγο το πάτωμα, λέω, το ταβάνι, μπερδευτικά, συγγνώμη. Το ταβάνι σπάσαμε λίγο για να έχουμε... Εντάξει, πιστεύω εδώ είναι καλά. Βάζεις αυτό εδώ. Βάζεις αυτό εδώ. Και εντάξει, αυτό το τούβλο του Nether το κρατάμε για στολίδι. Πώς να το πω, να το έχουμε ενθύμιο ρε φίλε. Κατάλαβες. Εσύ που κατάλαβες. Χασμαρέτα. Λοιπόν, ωραία το στολίδι του Nether μας. Αυτό είναι ένα στολίδι του Nether. Για στολίδι του Nether. Επίσης πάμε λίγο πίσω στο Nether ξανά να κάνουμε πιο πολύ χώρο. Επίσης, ναι. Όταν πηγαίνουμε Nether πρέπει να είμαστε και λίγο προσεκτικοί. Ωραία. Με έβγαλε σε κλειστό χώρο γιατί. Έλα πάμε. Κάπως θα γίνει το σπίτι, δεν ξέρω τώρα πώς, αλλά κάπως θα γίνει ρε παιδιά. Θέλουμε και άλλα τέτοια επίσης γιατί... έχει και πάνω. Πάει και πάνω, ωραία. Γιόλι. Θέλω να πάρω τέτοια για να κάνουμε το φούρνο. Να επεκτείνουμε και λίγο το χώρο επίσης. Καταλαβαίνετε. Ωραία. Αχ, πόσο καιρό έχω να δω το Nether. Ωραία. Πιστεύω θα μας φτάσουν ένα stack. Και άλλα λίγα. Πάμε Nether. Τι είπα τώρα. Πάμε στον κόσμο μας, στον κανονικό. Αχ. Είναι νύχτα, πάμε να κοιμηθούμε. Δεν είναι νύχτα. Είναι τέρατα, δεν ξέρω. Για πλή του Nether. Εντάξει, πάμε να πάρουμε πάνω αυτό που ψήθηκε. Οκ, βάζουμε αυτό να ψήνεται. Και πάμε να κάνουμε όλο αυτό Nether τούβλο. Θα το βάλουμε εδώ μέσα αυτό. Οκ. Πάμε. Ωραία. Θα βάλουμε και αυτό το τούβλο του. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε μπορείτε να πατήσετε ένα like και ένα subscribe. Αυτά για σήμερα. Γεια σας! Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.